Καλησπέρα σας, καλή χρονιά λοιπόν σε όλους και πάμε να ξεκινήσουμε ξανά με μια εύκολη λοιπόν συνταγή κέικ βανίλιας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα πάμε να χρησιμοποιήσουμε 2 αυγά, 200 γραμμάρια ζάχαρη και θα πάμε να τα ανακατέψουμε μέχρι να φυτέψουν. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Θα πάμε να ρίξουμε 200 ml γάλα αμυγδάλου. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ό,τι άλλο θέλετε. Και 100 ml ελαιόλαδο βιολογικό, εγώ από το Φίλων Έλαιων. 100 ml λοιπόν. Και 300 γραμμάρια φαρίνα. Αλεύρι που φουσκώνει δηλαδή. Και θα πάμε να τα ανακατέψουμε πάλι. Α, και τη βανίλια ξέχασα. Πάμε να τα ανακατέψουμε. Είναι έτοιμο, ορίστε. Έχουμε λαδώσει το πυρέξ, θα το ρίξουμε μέσα. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε μέσα στο φούρνο. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο. Πάμε να ψήσουμε στους 180 για 45 περίπου λεπτά. Βανιλιάς. Αν θες λοιπόν να μάθεις και εσύ περισσότερες πληροφορίες για το λάδι, για το βιολογικό λάδι Φίλων Έλαιων, θα δεις κάτω στην περιγραφή ή στείλε μου μήνυμα. Και ακολούθησέ με για να βλέπεις και τις επόμενες συνταγές, να μην χάνεις τίποτα. Καλή συνέχεια!